Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Κοντεύω Χριστούγεννα και σήμερα θα φτιάξω χριστόψωμο. Και θα αρχίσω με τα υλικά. Είναι 1 κιλό αλεύρι χωριάτικο, ένα φλιντζάνι προζύμι, ελαιόλαδο. Πόσο ελαιόλαδο? Ελαιόλαδο μια κουταλιά. Μια ανάψη κουταλιά. Απλώς για να είναι μαλακή η ζύμη μας. Ωραία. Μπαχάρι, είναι μείγμα μπαχαρικών, γαρίφαλα, απ' όλα έχει μέσα. Θα βάλω έξτρα λίγο αλεσμένο γλυκάνισο, μια κουταλιά ζάχαρη και ένα κουταλάκι άλας, μαστίχα και φρέσκο αλεσμένα γαρίφαλα. Εν τω μεταξύ έχω ζεστάνει νερό, στο οποίο έχω βάλει λίγο γλυκάνισο, όπως κάνουμε το τσάι. Έχεις τώρα νερό, χλιαρό. Γίνεται πιο αρωματικό το ψωμί μας. Βλέπω σισάμι. Ναι, το σουσάμι, έχω το σουσάμι, το έχω ξεπλύνει καλά με ζεστό νερό, στο οποίο έχω βάλει κόκκους από μαυρόκοκκο, είναι αυτός ο μαυρόκοκκος, και γλυκάνισος. Σήμερα έχω βάλει και την ποδιά μου. Πώς σου έλεγε η γιαγιά σου. Ναι, κάνουμε και τα μανίσια μας πάνω. Καθαρά χέρια και αρχίζουμε. Πρώτα θα αρχίσω με τα αρωματικά. Θα βάλω μισή κουταλιά γλυκάνισο. Θα βάλω, μέτρο εγώ διότι περίπου ξέρω, μισή κουταλιά μπαχάρι. Κουταλάκι, όχι κουταλιά. Μισό κουταλάκι. Εσείς μισή κουταλιά. Λίγη μαστίχα, μια μπρέζα μαστίχα. Φέρνει άρωμα. Ένα κουταλάκι αλάτι, μικρό κουταλάκι κοφτό. Και μια κουταλιά γεμάτη ζάχαρη. Και θα το βάλεις όλο. Θα το βάλω και τούτο μέσα. Θα τρίψεις τώρα. Ναι, και λίγα γαρίφαλα μέσα. Είναι σωστή κόκκι από γαρίφαλα. Ανακατεύεις τα καλά. Ανακατεύω με την ξύλινη μου την κουτάλα. Το περισσότερο σου αλεύρι το έχεις στη μία άκρη και ξεκινάς. Ναι, θα βγάλω το προζύμι μου, το οποίο είναι σε θερμοκρασία δωματίου, δεν είναι παγωμένο. Θα βάλω και το ελαιόλαδο και θα βάζω λίγο το Χλιαρό σου νερό. χλιαρό νερό. Να το βάζετε λίγο το νερό. Θα βάλω τώρα. Είναι χλιαρό. Δεν βάζουμε ζεστό καυτό. Να μας κάψει το προζύμι. Και λίγο διαλύουμε το προζύμι. Έτσι. Με το χέρι μας. Παρόλο που θέλεις ένα βοηθό νερό. Το νερό όσο πάρει θα χρησιμοποιήσετε. Εμένα εδώ πρέπει να είναι 2-2,5 φλιτζάνια. Αλλά θα το βάλουμε σιγά σιγά. Και παίρνεις, προσθέτεις λίγο το αλεύρι σου. Ναι. Και νερό. Λίγο νεράκι. Θα βάλω ακόμα λίγο και μετά θα βάλω και το άλλο χέρι. Αλλά προς το παρόν, ώσπου χρειάζομαι νερό. Αφήνεις το χέρι σου καθαρό. Ναι. Διότι ο βοηθός μου βιντεογραφεί. Λοιπόν, καλά να χρησιμοποιήσεις τα δύο σου χέρια για να Και σου... να με βοηθήσεις. Θα σε βοηθήσω, Άντε, άμα μπράβο. θέλεις νερό, θα σου βάζω εγώ. Άλλο με τα δύο, άλλο με το ένα. Έλα Μιχάλη μου βάλουμε λίγο. Θέλεις λίγο νεράκι. Ναι, έλα μες στο χέρι μου για να το ελεγχώ. Εντάξει, ωραία. Έλα. Εντάξει. Φέραμε από το χωριό τη σκάφη. Έλα. Εντάξει. Διότι μπορεί να σου φύγει πολύ νερό και πιο... Πού να το σφίξεις. Πλέον θα θέλουμε να βάλουμε ένα αλεύρι και η δουλειά μας δεν θα γίνει. Όχι, έπαθα το άλλες φορές. Ναι. Ζυμώνομαι. Και ο καλός ο τόπος μου δαμε, φτάνω ωραία. Πρέπει να σε βολεύει και για μέ που ζυμώνεις. Το ύψος. Το με ύψος να σε του βολεύει, πάγκου να σου, μπορείς να χέρια σου να έχεις δύναμη να δουλέψεις. Αν είναι πολλά ψηλά δεν μπορείς να δουλέψεις. Όχι, μπορείς. Αν είναι πολλά χαμηλά θα πάει μέση σου. Ακριβώς, όχι, είναι ότι πρέπει δαμε. Κόφκομαι το έτσι. Ένα σημάδι και ξανακοιμούμε εδώ. Τώρα θέλει ακόμα λίγο νερό. Μια κουταλιά νερό μόνο. Λίγο, τώρα στο πάνω σημειώσεις. Θέλει καλό ζύμωμα. Καλό. Δεν θέλει νερό. Θέλει έτω, δε. Μάλιστα. Δεν θέλει άλλο νερό. Έτω. Τα ωραία. Είναι τα γυμναστική. Πολλά ωραίο. Να το αφήκουμε να ξεκουραστεί, είναι και το προζύμι του. Με το προζύμι αργεί να μπει, δεν είναι μαγιά. Μπορεί να μας πάρει 2-3 ώρες, 4, εξαρτάται, τώρα έχει χειμώνας. Από τη θερμοκρασία. Ναι, και σήμερα είναι και κρύο, βέβαια να το σκεπάσουμε.
με την πετσέτα μας και με μια κουβέρτα και Θα το αφήσεις να μπει. ναι, προς Όπως το λέμε, παρόν να όμως θα φουσκώσει. το αφήσω για κανέναν 20 λεπτό να ξεκουραστεί η ζύμη μου και μετά θα φτιάξω το χριστόψωμο μου. Είδες το που καθάρισε όλη η σκάφη, δεν έχει μείνει τίποτα. Μπράβο. Δε. Έτσι πρέπει να, έτσι, δεν πρέπει να μένουν υπολείμματα από τη ζύμη. Δεν είναι ωραίο. Και τη σκάφη διατηρείς την λίφοντας την με λίγο Ναι, λάδι. ναι, έτσι είναι. Λίγο λάδι και μπορεί να ανοίξει να χρησιμοποιήσεις. Όμως άμα δεν χρησιμοποιείς τακτικά και πρέπει να είναι στον ήλιο. Διότι ξύλο που Σχίζει. σχίζει εύκολα. Αλλά μ' αρέσει μες στη σκάφη. Είναι άλλη αίσθηση. Είναι και οι λεκάνες οι πλαστικές, τα άλλα σκεύη, αλλά τούτο δεν είναι άλλη αίσθηση. Θα το σταυρώσουμε. Έτσι πλάλει η γιαγιά μου. Και θα το αφήσουμε να ξεκουραστεί. Θα βάλεις το λίγο αλεύρι πάνω. Ναι, έτσι λίγο αλεύρι και βάζω την τσίδαμε. Θα βάλουμε την πετσέτα προς το παρόν, να το αφήσω να ξεκουραστεί. Και θα επανέλθουμε. Και θα το στεβάσουμε με την καθαρή μας την πετσέτα. Η ζύμη μας ξεκουράζεται. Έχω αφήσει μισή ώρα να ξεκουραστεί το ζυμάρι μου και Φούσκωσε λιγάκι. όχι εφουσκώνει η χάρη με προζύμι, θέλει 2-3 ώρες. Μάλιστα. Είναι μαγιά. Οπότε τώρα Θα κόψω ένα κομμάτι για τα σχέδια που θα κάνω από πάνω. και ξαναζυμώνεις το τώρα λίγο. Λίγο. Θα το στρογγυλέψω έτσι. Εν τω μεταξύ, έβαλα το ταψί του φούρνου μου. Εδώ έχω βάλει μια πετσέτα από κάτω και την αντικολλητική μου κόλλα για να μην εγκατευθείαν πάνω στο σίδερο, να μπορεί να μπει πιο εύκολα. Απλώς είναι για να Μην κάτσει χάσει τη θερμότητα του. θερμότητά του, να μην κάτσει κατευθείαν πάνω. Πάνω στο μεταλλικό ταψί Ναι, έδικα και να μου κρυώσει. σκέψη που κάνω και χρησιμοποιώ. Στο από κάτω και τούτο θα του βάλω το σισάμι μου. Είναι λίγο βρεγμένο, το έχω βρέξει το σουσάμι μαζί με το γλυκάνισο και το μαύρο κοκκό για να κολλά. Όσο θέλουμε βάλουμε. Άμα είναι βρεμένο κολλά εύκολα πάνω στο ζυμάρι μας. Το πατάμε λίγο για να κάτσουν και τα σχέδια πάνω. Θα κάνω το σταυρό πρώτα που θα βάλω στη μέση. Έτσι. Μάλιστα, για να είναι Χριστό. Το μεταξύ ό,τι σχέδιο θέλετε κάνετε. Μάλιστα. Τούτον είναι στη διάθεση, στην όρεξη, Στα έθιμα του κάθε στα τόπου, κάθε σε ακριβώς. συνήθειες, με τι ασχολείται ο κόσμος, στον τόπο που το κάνουν. Οι αμπελουργοί θα κάνουν Στα τσαμπιά φύλλη. με σταφύλι. Θα κάνω και εγώ τσαμπιά με στα φιλί, γιατί αρέσκει μου. Αν ήταν ο Γιάννης ήταν να μας κάνει πιο πολλά πράγματα. Κάνει πουλιά, κάνει άλλα πράγματα. Κάνουμε το πρώτο. Το σχίζουμε λίγο. Κάνουμε τα σχέδια μας. Είμαστε και λίγο καλλιτέχνες. Δεν βάζω σουσάμι για να ξεχωρίζουν που το ψωμί. Άμα το βάλω και τούτο δεν θα ξεχωρίζουν τα σχέδια. Τόσο. Τόσο. Θα βάλω και καρύφαλάκια δάμε θα φέρω. Κάνω και το άλλο. Βιαζόμαστε λίγο, αλλά πρέπει. Τι κάνεις τώρα. Να κάνω μια τρύπα. Για να δεις. Έχει που βάλουν καρύδι. Εγώ έβαλω καρύδι. Και τούτο. Έκανα ήδη ένα σταφύλι. Βλέπω τέλειωσες το, Ναι, μα πρέπει να μπλουμιστώ, ωραίο. Μάλιστα. Να μπλουμιστώ, ωραίο. Να φουσκώσει, να γίνει Ωραία. άλλο. Να το δούμε ψημένο. Βάλουμε και κανένα καρύφαλάκι έτσι. Και τώρα θα το ψήσεις. Όχι, θα το ψήσω μάνα μου. Α, να τα φύγεις να Να μπει. το αφήγω, να μπει και μετά θα το ψήσω. Άρα να το ξανασκεπάσεις τώρα. Να το ξανασκεπάσω με την Και πετσέτα επειδή μου, με είναι την περίπου κουβέρτα η μου. θερμοκρασία χαμηλή, Κρύο, όχι. γύρω στους 12-15 βαθμούς. Ναι, να μας Κάποιοι να πάρει. πούν 12-15 βαθμοί που το λέτε κρύο. Ναι, αλλά εμάς στην Κύπρο είναι κρύο. Εδώ στη Λεμεσό θεωρείται κρύο. Και Όμορφο. μετά θα το ψήσεις σε τη θερμοκρασία. Θα το Στους ξεκινήσεις- 200 Θα το και μέσα ξεκινήσεις στους με 200 και μετά θα το κατεβάσεις. Ναι. Να τα βάλω Γύρω αυτά. στους 180-175 μετά. 180.
Στον αέρα, ως συνήθως. Έτσι, έκαμα τα σταφυλάκια, έκαμα και ένα κορδονάκι, έκαμα το έτσι γύρω. Ωραία. Θα το σκεπάσω. Την πετσέτα μου, καθαρή. Πρέπει να είναι η πετσέτα. Θα του βάλω ακόμα κάτι από πάνω διότι είναι κρύο. Ναι, ελαφρύ όμως. Ελαφρύ. Το βάλω μέσα στο αυτοκίνητο όταν τον μπει λίγο. Να μπήκε το χριστό ψωμό μας. Ναι, τρυπούμε το λίγο. Α, Για να να μην φύγει λίγο αέριο. σχιστεί, ναι, να μην μας σχίσει, να μην σχιστεί. Εδώ. Δεν τα πράγματα έγινε, το όμορφο που έγινε. Μάλιστα. Τώρα είναι το επόμενο στάδιο, να το ψήσουμε. Όπως είπαμε, να έχεις προθερμάνει το φούρνο στους 200 βαθμούς Και στον θα αέρα. το βάλω, μετά θα το δω πώς θα πάει και θα το Και χαμηλώσω. στα 10-15 λεπτά θα το χαμηλώσεις στους 180 βαθμούς. Πρέπει να το τρυπήσουμε έτσι λίγο, Μάλιστα. να μην μας σχιστεί. Για να φύγει αρκετό αέριο. Την πετσέτα από κάτω θα τη φύγουμε. Σίγουρα. Στο μεσαίο, στον αέρα. Πήρε χρώμα το χριστό ψωμό μας. Ώρα να χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία. Το βάλω στους 100, Να το 175 να ψηθεί σιγά σιγά. Μπράβο, 175 Στον για αέρα πάνω κάτω. εντάξει, Να το, έχει τελειώσει. Πήρα μας μια και τετάρτο. περίπου, ναι. Χαμήλωσα τη φωτιά. Και ψήθηκε σιγά σιγά. Ψήθηκε σιγά σιγά. Έτοιμο το Χριστόψωμο. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές σε όλον τον κόσμο με υγεία και χαρά.